Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε ένα like. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Έχεις ένα πολύ σημαντικό μήνυμα. Και φυσικά θα σας το μεταφέρω εγώ μέσα από τις καρτούλες. Εσείς απλά θα διαλέξετε πορτοκαλί εσβεστίτη, λευκό χαλαζία, ροζ χαλαζία. Και πάμε να δούμε τα πολύ σημαντικά σας μηνύματα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε την πρώτη μας καρτούλα, για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, εδώ έχουμε τον αγαπημένο, δικός μου αγαπημένος είναι αυτός, ο ερημίτης. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο της Παρθένου. Είναι ένας από τους δύο δασκάλους που έχουμε στην Ταρό, αλλά αυτός δεν διδάσκει τίποτα. Γιατί μέσα στην απομόνωση αναζητά την αλήθεια. Είναι η κάρτα της σοφίας και η σοφία δεν μεταβιβάζεται ούτε διδάσκεται. Η σοφία έρχεται στη ζωή του καθενός μας την κατάλληλη στιγμή. Όταν είμαστε δηλαδή έτοιμοι να την αποδεχτούμε. Τώρα, σε ένα πιο απλό, έτσι, καθημερινό επίπεδο, μπορεί κάποιοι έτσι να νιώθετε μοναξιά, μπορεί κάποιοι να νιώθετε απογοήτευση και πικρία μετά από κάτι δύσκολο που μπορεί να σας έχει συμβεί. Σε οποιοδήποτε επίπεδο, έτσι, μπορεί να είναι στα αισθηματικά σας, μπορεί να είναι στα επαγγελματικά σας, οπουδήποτε, δεν έχει σημασία. Και να έχετε έτσι κάνει μία συνειδητοποίηση ότι τα πράγματα δεν είναι όπως πιθανότατα θα τα θέλατε ή όπως τα είχατε φανταστεί. Και μπορεί να νιώθετε την ανάγκη να απομονωθείτε, να σκεφτείτε, έτσι, να προβληματιστείτε, να κάνετε μία αναδρομή. Είναι ακριβώς η κάρτα που προτείνει όλα αυτά. Την εσωτερική διαδρομή, γιατί ο ερημίτης απεικονίζεται πάντοτε με ένα φανάρι αναμένο. Και αυτό το φανάρι είναι η ψυχή μας, η δύναμη της ψυχής μας. Γιατί η δύναμη είναι πάντα μέσα μας, ακόμα και όταν νιώθουμε ότι δεν έχουμε άλλη δύναμη. Ότι εκεί φτάσαμε και γονατίσαμε και πέσαμε κάτω. Πάντα έχουμε μέσα μας δύναμη, απλώς είναι κάποιες δύσκολες στιγμές που νομίζουμε ότι δεν την έχουμε. Και ξέρετε, όταν κάνουμε αυτήν την διαδρομή του ερημίτη, πραγματικά μετά συνειδητοποιούμε σε πόσες αντίστοιχες δύσκολες καταστάσεις θα έχουμε φέρει εις πέρας και παίρνουμε ξανά, μάλλον δεν παίρνουμε, ξαναβρίσκουμε τη δύναμη μέσα μας, σηκωνόμαστε και συνεχίζουμε πολύ πιο δυνατοί. Μία λοιπόν εσωτερική αναζήτηση ίσως για κάποιους από εσάς, μία εσωτερική διαδρομή που θα σας οδηγήσει και πάλι στη δύναμη μέσα σας και γιατί όχι και στη σοφία. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε τη δεύτερη καρτούλα, για να δούμε τι έχουμε εδώ. Εδώ έχουμε τον κρεμασμένο. Ο κρεμασμένος είναι μία κάρτα που λέει το εξής, ότι αν θέλετε να κάνετε μία αλλαγή στη ζωή σας, θα πρέπει να αφήσετε πίσω σας κάποια πράγματα, καταστάσεις, ανθρώπους. Γιατί δυστυχώς έτσι οι άνθρωποι δυσκολευόμαστε πάρα πολύ μπροστά στις αλλαγές και η πρώτη και πιο σημαντική από όλες τις αλλαγές που μπορούμε
και ίσως χρειάζεται να κάνουμε είναι να αλλάξουμε τον τρόπο σκέψης. Επειδή όμως ο άνθρωπος έχει πάρα πολύ έντονο το ένστικτο της αυτοσυντήρησης, αυτό λειτουργεί και αρνητικά. Δηλαδή, τι εννοώ, ότι μπορεί να βιώνουμε μία αρνητική κατάσταση στη ζωή μας και παρόλα αυτά να θέλουμε να παραμένουμε εκεί, στο οικείο, στο γνωστό, στην ασφάλεια της δυστυχίας μας, έτσι το έχω ονομάσει. Όχι βεβαίως ότι μπορεί να ισχύει για όλους από εσάς, αλλά νομίζω ότι όλοι λίγο πολύ έχουμε περάσει από τέτοιες καταστάσεις, από τέτοιες αναζητήσεις, από τέτοιους προβληματισμούς. Θέλουμε να φύγουμε από κάπου και μπορεί να νιώθουμε ενοχικά για το ότι θέλουμε να φύγουμε και να αποφασίζουμε να θυσιαστούμε, περιμένοντας ότι μπορεί να μας ανταμείψει ο Θεός, το σύμπαν ή ό,τι άλλο. Ο κρεμασμένος όμως λέει ότι αυτά δεν γίνονται, παρά μόνο αν υπάρχει πραγματικός αντικειμενικός λόγος θυσίας. Εκεί εντάξει, δεν μπορεί να πει κανείς τίποτα. Αν όμως βιώνετε μία κατάσταση η οποία είναι αρνητική για εσάς και νιώθετε ότι δεν μπορείτε άλλο, δεν το αντέχετε άλλο, θα πρέπει να πάρετε τη μεγάλη απόφαση. Δεν χρειάζεται να βιαστείτε, γιατί όταν εμφανίζεται ο κρεμασμένος, λέει ότι πρέπει να πάρετε το χρόνο σας, να μην γίνουν βεβαιασμένες κινήσεις. Πρέπει να είστε 100% σίγουροι για την απόφαση που θα πάρετε. Και βεβαίως είναι μια κάρτα που μπορεί να οδηγήσει σε αφύπνιση, σε αυτό το ξύπνημα δηλαδή που μπορεί πραγματικά να ξυπνήσετε ένα πρωί και να πείτε ότι ως εδώ και μην παρέκει. Εμένα δεν μου αρέσει αυτό που ζω, δεν είμαι ευτυχισμένος ή ευτυχισμένη σε αυτή την κατάσταση και θα κάνω ό,τι μπορώ, ό,τι περνάει από το χέρι μου για να το αλλάξω. Γιατί όταν επαναλαμβάνουμε μία ίδια συμπεριφορά, δεν πρέπει να περιμένουμε και αλλαγές στη ζωή μας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε την τρίτη μας καρτούλα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Μάλιστα, σελήνη. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο των Ιχθύων. Η σελήνη συνήθως έτσι, είναι μια προειδοποιητική κάρτα. Σας λέει δηλαδή ότι μπορεί να μην είναι τα πράγματα όπως φαίνονται. Είτε γιατί δεν είναι ορατά, είτε γιατί υπάρχουν, έτσι, σας έχουν κρύψει πράγματα, η εξαπάτηση είναι πολύ συχνή όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα. Και είναι συνδεδεμένη επίσης με το ένστικτο και σας λέει ότι πρέπει να ακούτε και να εμπιστεύεστε το ένστικτό σας στο 100%. Ίσως κάποιοι άλλοι να είστε σε μία φάση ζωής που νιώθετε ένα πόνο, μία θλίψη, μία μελαγχολία. Μπορεί να αιτιολογηθεί από την κάρτα γιατί είναι μία κάρτα που ενεργοποιεί και παλιές πληγές. Που όλοι μας έχουμε φυσικά, δεν υπάρχει κανένας που να μην έχει πληγές. Αλλά όταν έρχονται στην επιφάνεια, πολλές φορές ο λόγος είναι γιατί πρέπει να θεραπευτούν. Δεν το αντέχουμε όμως, είναι κάτι δύσκολο, είναι επίπονο και σίγουρα δεν το επιθυμούμε. Από εκεί και πέρα, επίσης, η κάρτα μιλά και για φόβους. Για φόβους τους οποίους, οι φόβοι κι αν είναι παραλυτικοί στη ζωή μας. Και που στην πλειοψηφία τους δεν επαληθεύονται κιόλας. Εκεί είναι το θέμα. Ότι φοβόμαστε να κάνουμε πράγματα, τα οποία επί της ουσίας έτσι, δεν είναι αντικειμενικοί φόβοι. Σε κάθε περίπτωση η κάρτα λέει ότι αν βιώνετε μία τέτοια δυσκολία είναι καλύτερα να πάρετε τη μεγάλη απόφαση να αντιμετωπίσετε αυτές τις φοβίες, αυτές τις πληγές, αυτές τις ανασφάλειες, ό,τι και αν είναι αυτό που έχει ο καθένας σας, γιατί μετά θα νιώσετε απίστευτη απελευθέρωση. Θα νιώσετε πραγματικά ότι έχετε σπάσει τα δεσμά σας και είστε ελεύθεροι να πετάξετε.
Αγαπημένες και αγαπημένοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.